Η κεφαλιά πάει προς τα πίσω για το 0-1 του Νανάση. Δεύτερο δοκάρι αδράνεια στην άμυνα. Η Μάλμε προηγείται στο 10. Πρώτος σε assist, δημιουργός αλλά και σκόρερ. Ο Νανάση, κεφαλιά πάσα στο δεύτερο δοκάρι του Μπουτχάιμ. Ο Τάισον εκτελεί 1-1. Φοβερή απάντηση στο 21 ο Βραζιλιάνος. Η τέλεια εκτέλεση φάουλ έπεσε στην αγκαλιά του Βιεϊρίνια μετά το 1-1 στο 21. Καταπληκτικά για τον Τάισον στο 1-1 με τον Μαρακό Στρίγκερ Λάρσεν. Ο Τάισον έψαξε χώρο και έκανε πάσα, έχει καλό αριστερό. Ο Ζίβκοβιτς η κόντρα στον Ζέτερστρομ και η κεφαλιά πάσα για τον Μπράντον, θέλει να κάνει το 2-1. Ο Νταλίν μπλοκάρει στο 28. Πρόλαβε και γύρισε στην περιοχή, πέρασε η μπάλα από τον Κωνσταντέλια. Μπουτχάιμ. Κουλιεράκης, απίθανο 2-1. Τρομερό γκολ ο Κουλιεράκης στο 44. Ασύλληπτη βολίδα με το αριστερό, ΠΑΟΚ του πάρει το μάτς. Τι έβαλε ο Κουλιεράκης. Αριστούργημα του Κουλιαράκη, η σέντρα, ο Νανάση, 2-2, δεν μπορεί ο Κοτάρσκι, δέχεται γκολ από τον Νανάση στην κλειστή γωνία στο 45. Πάνω στο παραλήρημα, πάνω στην έκταση για αυτή την γκολάρα του Κουλιαράκη, έρχεται ο Νανάση να ευνηδιάσει τον Κοτάρσκι σε φάση που μοιάζει να ελέγχει στη γωνία του. Ο Κροάτης ευνηδιάζεται. 2-2. Ο Μπάμπα γυρίζει. Ο Ζίβκοβιτς, γκολ! 3-2! 3-2 ο Ζίβκοβιτς! Πήρε τη σκητάλη για το 14ο ευρωπαϊκό γκολ! Τρομερή αντίδραση του ΠΑΟΚ στις καθυστερήσεις του ημιχρόνου! Ο Τάισον το έβαλε από δύσκολη γωνία με το δεξί! Ο Ζίβκοβιτς απαντά από την άλλη γωνία με το αριστερό! 3-2 στο 45-3! Μπράντον Ζίβκοβιτς η κόντρα κόρνερ! Πες το Κωστή γιατί είναι ωραίο αυτό. Έχει εκνευριστεί ο κ. Λουτσέσκου γιατί από τις αλλαγές που έκανε δεν μπορούσε να δει κάτι. Δεδομένου ότι καθυλώθηκε από τις φάσεις αριστερά ο Ζίβκοβιτς με τον Μούργκ δεξιά. Λουτσέσκου γιατί έμεινε αριστερά αρκετή ώρα. Τον θέλει δεξιά με ένα από το πόδι και τον Κωνσταντέλια αριστερά. Πως έγινε και με τον Τάισον με δεξί πόδι αριστερά. Ο Μούργκ εκτέλεσε και η μπάλα πάει στο δοκάρι και προλαβαίνει ο Νταλίν. Εδώ ΠΑΟΚ από κόρνερ φλερτάρει με το 4 στη βραδιά. Ο Μούργκ έβαλε χαμηλά εδώ την μπάλα στην περιοχή. Ο Κουλιεράκης κάνει προβολή και τραυματίζεται. Πρόλαβε, αν είδα καλά, τον Μπουσανέλο. Ναι, αυτός τον μαρκάρει. Εδώ ο Κουλιεράκης θέλει να βγει πρώτος στην μπάλα και τα καταφέρνει να απλώσει το πόδι. Η μπάλα πάει με επέμβαση του Νταλίν στο δοκάρι. Ίσως να υπάρχει και κόντρα στο Μπουσανέλο. Κουλιεράκης διαμαρτύρεται για πέναλτι στη φάση. Νομίζω ότι ελέγχεται από τον VAR, τον Μαρίνι. Η φάση υπάρχει συνέχεια στο μάτς. Εδώ Κουλιεράκης Μπουσανέλο και συνεργασία με τον Μπένια που καταλήγει στον Οσδόεφ. Κωνσταντέλιας, φοβερή πάσα, η ευκαιρία, out! Μπράντον Τόμας. Η καλύτερη πάσα στο μάτς είναι του Κωνσταντέλια. Μπράντον Τόμας και Μούργκο στην περιοχή. Ο Αυστριακός δίπλα στο δοκάρι. Στη μεγάλη ευκαιρία στο 60 για το 4-2.
Η πρώτη κάθετη στην εστία. Γιόνσεν. Ο Πένια σέντρα και το σου του Λάρσεν Κοτάρσκι. Εδώ ο Στρίγκερ Λάρσεν με το αριστερό δύναμη δεν έβαλε. Τέσταρε την ετοιμότητα του Κροάτη. Στο δεύτερο ημίχρονο για την Μάλμε ο Στρίγκερ Λάρσεν δεν θα ευνηδιάσει τη φορά αυτή τον Κροάτη τερματοφύλακα. Πρώτη φορά είναι λίγο ικανοποιημένο στο δεύτερο ημίχρονο. Αυτό που ζητά από τους παίχτες του είναι πλέον να έχουν υπομονή στο παιχνίδι τους, λέγοντας ότι υπάρχει χρόνος. Ο Γιόνσον γυρίζει κεφαλιά εκτός εστίας, πρώτη τελική του Μπουτχάιμ στο 68. Σε ένα λεπτό δύο φάσεις για την ομάδα του Χένρικ Λίνστρομ. Μια ομάδα που έχει 41 βαθμούς στο σουηδικό πρωτάθλημα, στην Allsvenskan, 13 νίκες σε 18 παιχνίδια. Το πλάγιο για τον Γιάνσον, η απάντηση του Μούργο. Ζέτερστρομ. Και μία ακόμη σέντρα, δεύτερο δοκάρι, ο Μπολίν είναι ξεχασμένος. Δεν έχει τελική ο Μπολίν, είτε από κεφαλιά είτε από σέντρα τώρα. Δείτε εδώ, Μπολίν δεν έχει αντίπαλο, πάμε μακριά. Πάσα του Μπουσανέλο, Κιεσετελίν δεν τροφοδοτείται. Και ο χώρος που βρήκε ο Σβάμπ και η έξυπνη αλλαγή παιχνιδιού. Ο Ντεσπότοφ έχει χώρο και κάνει σέντρα. Ο Τσάλοφ κεφαλιά πάσα. Και η δεύτερη του Σβάμπ δεν έχει δύναμη, πάει στον Ντανού. Το 3-2 από το ημίχρονο. Στρίγκερ Λάρσεν. Ο Κιεσετελίν κράτησε, σούταρε, out. Διαμαρτυρία για φάουλ, ο Ντιμπέλο αφήνει και η πρώτη του πρώτου σκόρερ στην Allsvenskan του Κιεσετελίν. Ένα παιδί που σε Μπορντό και Άντερλεχτ δεστέριωσε και μετά τα 30 βρήκε τα γκολ που του έλειπε. Στο πλάι ο Μπουσανέλο με το αριστερό, 4 παίκτες στην περιοχή. Ο Αλή με Σβάμπ να καλύπτει, βάζει την μπάλα στην περιοχή, ο Μπάβα διώχνει. Στρίγκερ Λάρσεν, φωνάζει ο Λουτσέσκου να ανέβει η πίεση στο Δανό. Ανενόχλητος κάνει σέντρα. Για την κεφαλιά πάσα, Κοτάρσκι δεν απειλείται. Γιατί τον ανάσει το μάτς, για το φάουλ. Το φάουλ του Κρίστιανσεν, ο Κοτάρσκι. Φοβερή διπλή επέμβαση και η μπάλα πάει απίθανο στα δίκτυα. Απίθανο, 3-3 στο 90+6. Εδώ ο Κοτάρσκι έχει διπλή επέμβαση και από τις κόντρες η μπάλα πάει στα δίκτυα. Πάλι αποστατική φάση. Ο Κοτάρσκι διώχνει και με το σώμα και με το πόδι και πάει και απομακρύνει ο Καμαρά σε αντίπαλο. Δείτε εδώ τι έγινε. Η μπάλα δεν αναπηδά, βρίσκει κεφαλιά. Ο Μπουσανέλο γυρίζει, διπλή επέμβαση Κοτάρσκι και πάει και διώχνει ο Καμαρά πάνω στον Ζέτερστρομ. Είναι δίπλα ο Κιεσετελίν. Ο Μπουσανέλο γυρίζει και ο Καμαρά πάει και διώχνει πάνω σε αντίπαλο για να πάει η μπάλα στα δίχτυα. Δεν γίνονται αυτά. Όλα γίνονται βέβαια, έγινε. Αλλά εδώ μιλάμε τώρα για έναν συνδυασμό προσπαθειών. Δείτε την προσπάθεια του Καμαρά να απομακρύνει και πως ο Ζέτερστρομ χρήζεται σκόρερ από το πουθενά στο 90+6. Φάση ελέγχεται από τον VAR. Πιθανώς για offside στο γύρισμα. Έλα Αποστολή. Κάνε πολύ ωραία πάσα στον χώρο για τον Αλή. Η πάσα του Αλή, Μπολίν out. Κράτησε ο Τσάλοφ, τσίμπησε ο Σντόεφ. Ντιμπέλο άφησε το μάτς, βγαίνει από την άμυνα ο Ζέτερστρομ και κάνει πάσα ο Ζέτερστρομ. Ο Κοτάρσκι βγήκε, πέρασε, πλάσαρε 3-4 Κρίστιανσεν στο 99.
Εδώ νομίζω ότι υπάρχει φάουλ στο Σβάμπα από τον Γιόνσεν. Κίτρινη κάρτα για διαμαρτυρία ο Μούργο. Στην αρχή της φάσης υπάρχει, αυτό φαίνεται, φάουλ. Offside στην εξέλιξή της δεν υφίσταται. Ο Ζέτρεστρομ κάνει καταπληκτική πάσα. Ο Κρίστιανσεν αποφεύγει τον Κοτάρσκι. Έρχεται από τον Μπάλ. Κράτησε μπάλα ο Τσάλοφ. Ανέβει και ο Σάστρε. Σβάμπ. ΠΑΟΚ ψάχνει επανεκκίνηση στο μάτς. Η σέντρα στην περιοχή. Κεφαλιά εκτός εστία. Πάλι ο Μούργο. Δεύτερη σεζόν στο Μάλμε. Προσπάθεια του Αλή να φύγει από τον Ντεσπότοφ. Να φύγει από το Σάστρε. Ο Αλή τους πέρασε όλους. Κοτάρσκι στην επέμβαση του αγώνα εδώ. Ο Κοτάρσκι κρατάει τον ΠΑΟΚ ζωντανό. 3-4 από το 99. Πένια. Αλή. Πέρασε, πλάσαρε Κοτάρσκι, νέα κόντρα κόρνερ. Δεύτερη τελική στην εστία του Αλή. Εδώ έσκαψε την μπάλα ο Κοτάρσκι με τον ώμο ουσιαστικά απομακρύνει. Ο Τισουντάλη πήρε την κόντρα, έψαξε χώρο. Ο Βιεϊρίνια. Ο Καμαρά χωρίς δύναμη αλλά πάντως στην εστία. Όπως. Ο Γιόνσεν έψαξε χώρο. Έκανε το 1-2 το σούτ στο δοκάρι. Και πριν πάει στην μπάλα ο Κρίστιανσεν out. Σώθηκε εδώ ο ΠΑΟΚ από το δοκάρι. Ο Τελίν της εστίας. Χρήση βίντεο. Καμία παράβαση, διπλή ευκαιρία. Εδώ ο Γιόνσεν που έχει ανεβάσει τροφές από το δεύτερο ημίχρονο. Το σούτ στο δοκάρι και ο Κρίστιανσεν out. Δεν μπορεί ο Καμαρά, πέρασε η πάσα του Μπουσανέλο για τον Κρίστιανσεν. Έχει την κίνηση του Μπέργκ, Κοτάρσκι ελέγχει.